Κυρίες και κύριοι, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τους φίλους οργανωτές της σημερινής εκδήλωσης για την τιμή να μου αναθέσουν αυτή την εναρκτήρια διάλεξη. Θα ξεκινήσω από τα πολύ βασικά, από τον ορισμό του σαχαρόδους διαβήτη, ο οποίος σύμφωνα με την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια ετερογενής ομάδα μεταβολικών διαταραχών που χαρακτηρίζεται από χρόνια υπερλιχαιμία, η οποία οφείλεται σε διαταραχή της παραγωγής ή της δράσης της ινσουλίνης ή και των δύο. Αυτή η τελευταία φράση και των δύο μας παραπέμπει νομίζω απευθείας στο σημερινό μας θέμα που είναι ο διαβήτης τύπου 2 και του οποίου η παθοφυσιολογία, όπως όλοι γνωρίζουμε, χαρακτηρίζεται από δύο βασικές συνιστώσεις, την αντίσταση στην ινσουλίνη και τη δυσλειτουργία του β-κυττάρου. Με πολλά βέβαια ερωτηματικά ως προς την αλληλεπίδραση των συνιστοσών αυτών, ως προς τη χρονική αλληλουχία τους και ως προς την σημαντικότητα της μίας παραμέτρου έναντι της άλλης. Σήμερα θα σας αναφέρω δεδομένα τα οποία έχουν προκύψει κυρίως την τελευταία δεκαετία, σύμφωνα με τα οποία παρά το γεγονός ότι οι δύο αυτές συνιστώσεις είναι εξίσου σημαντικές, φαίνεται ότι η δυσλειτουργία του β-κυττάρου είναι αυτή η οποία βρίσκεται στο κέντρο της νόσου, υπό την έννοια στην καρδιά της, αν θέλετε, υπό την έννοια ότι είναι αναγκαία συνθήκη για την εμφάνιση του διαβήτη τύπου 2. Θα ξεκινήσω όμως από τον άλλο παίκτη, από την αντίσταση στην ινσουλίνη. Και αυτό γιατί, όπως θα δείτε, οι δύο έννοιες, αντίσταση και ανεπάρκεια β-κυττάρου, είναι τόσο στενά αλληλένδετες, ώστε πολλές φορές δεν μπορούμε να ορίσουμε την ανεπάρκεια του β-κυττάρου, αν δεν γνωρίζουμε τι είναι και πώς είναι η αντίσταση. Αντίσταση λοιπόν στην ινσουλίνη είναι η μειωμένη ανταπόκριση των ιστών στη δράση της και εκφράζεται ως αδυναμία της ινσουλίνης να ασκήσει τις βιολογικές της δράσεις σε συγκεντρώσεις οι οποίες είναι αποτελεσματικές σε φυσιολογικά άτομα. Ας θυμηθούμε λίγο ποιες είναι οι δράσεις της ινσουλίνης, τουλάχιστον αυτές που κυρίως αφορούν στη γλυκόζη, και αναφέρω εδώ επιγραμματικά τις δράσεις της στο ύπαρ, όπου αναστέλει την παραγωγή γλυκόζης, στους μυς, όπου αυξάνει την πρόσληψη, τη χρησιμοποίηση και την αποθήκευση της γλυκόζης, και στο λιπόδι ιστό, όπου επίσης αυξάνει την πρόσληψη και την αποθήκευση της γλυκόζης, αυτή τη φορά μετατρέποντας την σε λίπος. Όλα αυτά μαζί τι κάνουν? Τελικά είναι σαφές ότι οδηγούν σε μείωση των επιπέδων της γλυκόζης στο αίμα. Οι δράσεις της ινσουλίνης ασκούνται μετά από σύνδεση στον υποδοχέα της, όπως είναι γνωστό, και στη συνέχεια τη μετάδοση ενός ενδοκυτάριου μηνύματος. Και όπως βλέπετε στη διαφάνεια, αυτό το ενδοκυτάριο μήνυμα είναι ιδιαίτερα πολύπλοκο και βέβαια δεν έχω ούτε το χρόνο, αλλά κυρίως ούτε τις γνώσεις να σας αναλύσω ποιο είναι αυτό το ενδοκυτάριο μήνυμα. Θέλω να σταθώ απλώς σε δύο σημεία. Το πρώτο είναι ότι μπορούμε να κάνουμε ένα διαχωρισμό ανάμεσα στο μονοπάτι εκείνο που οδηγεί στις μεταβολικές δράσεις της ινσουλίνης. Εδώ πρόκειται για ένα μυϊκό κύτταρο, αλλά μιλάμε κυρίως για πρόσληψη της γλυκόζης, οξύδωση και αποθήκευσή της. Και στο μονοπάτι εκείνο το οποίο οδηγεί στις μυτογόνες δράσεις της ινσουλίνης, γιατί έχει και τέτοιες η ορμόνη αυτή. Το δεύτερο σημείο στο οποίο θέλω να σταθώ είναι ότι όταν υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη, η οποία σημειωτέων εκφράζεται μετά τη σύνδεση των υποδοχέα, δηλαδή σε αυτό ακριβώς το ενδοκυτάριο μήνυμα, όταν λοιπόν υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη, αυτή υπάρχει στη δεξιά πλευρά, στις μεταβολικές της δράσεις δηλαδή, και δεν αφορά η αντίσταση στις μυτογόνες δράσεις της ινσουλίνης. Αυτό ας το κρατήσουμε και ας το θυμόμαστε. Κάνοντας μια σύνοψη, όσον είπαμε μέχρι εδώ, μια υπεραπλουστευτική σύνοψη, και μιλώντας πριν για τις δράσεις της ινσουλίνης τις οποίες ανέφερα, θα έλεγα ότι όταν υπάρχει αντίσταση στην ινσουλίνη, αντίσταση δηλαδή στη δράση της ινσουλίνης, υπάρχει απλά μια τάση, αφού η δράση της είναι να μειώσει τη γλυκόζη, όταν υπάρχει αντίσταση υπάρχει μια τάση για αντίστροφη, μια τάση για αύξηση της γλυκόζης στο αίμα. Όποιος λοιπόν έχει αντίσταση στην ινσουλίνη θα αυξήσει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα του. Ας εξετάσουμε αυτό το ερώτημα μελετώντας ένα απλό διάγραμμα. Αυτό που συσχετίζει την ευαισθησία στην ινσουλίνη, ή την αντίσταση είναι το αντίστροφο, με τα επίπεδα γλυκόζης νηστείας. Ας βάλουμε και μια διαχωριστική γραμμή
σε ό,τι αφορά τα επίπεδα γλυκόζης, εκεί που είναι τα κριτήρια διάγνωσης του διαβήτη, στο 125 δηλαδή. Τι παρατηρούμε σε αυτό το διάγραμμα? Παρατηρούμε ότι δεξιά έχουμε άτομα τα οποία έχουν διαβήτη φυσικά, γιατί έχουν γλυκόζη νηστείας πάνω από 125 και τα οποία έχουν χαμηλές τιμές ευαισθησίας στην ινσουλίνη. Έχουν αντίσταση. Λογικό. Παρατηρούμε ότι υπάρχει μια ομάδα εδώ πάνω αριστερά που δεν έχει διαβήτη, αφού είναι αριστερά από τη γραμμή, και η οποία ομάδα έχει κατά μέσο όρο ψηλά επίπεδα ευαισθησίας στην ινσουλίνη. Καλά μέχρι εδώ. Παρατηρήστε όμως ότι υπάρχει και μια ομάδα εδώ στη μέση, η οποία έχει τιμές ευαισθησίας αντίστοιχες με τους διαβητικούς, έχει δηλαδή αντίσταση στην ινσουλίνη, αλλά δεν έχει διαβήτη. Έχει φυσιολογικά επίπεδα γλυκόζης νηστείας. Και θα μου πείτε, εντάξει, αυτή είναι μια συγχρονική μελέτη, μια φωτογραφία. Μπορεί αυτοί εδώ να κάνουν αργότερα διαβήτη. Αν δούμε όμως το θέμα και προοπτικά, σε μια επιδημιολογική μελέτη από τις πολλές που υπάρχουν, και πάρουμε ένα πληθυσμό με μεγάλη αντίσταση στην ινσουλίνη, όπως είναι παχύσαρκοι της μαύρης φυλής, και τους παρακολουθήσουμε για 10-15 χρόνια, θα δούμε ότι από τον πληθυσμό αυτό το 20% μετά από 15 χρόνια θα κάνει σαχαρόδι διαβήτη. Ένα μεγάλο ποσοστό ασφαλώς, αν το δούμε σε σχέση και με άλλους πληθυσμούς, αλλά μικρό σε σχέση με το 80% που δεν θα κάνουν ποτέ διαβήτη, ή τουλάχιστον στα επόμενα 15 χρόνια. Και το ερώτημα που προκύπτει είναι γιατί δεν εμφανίζουν όλα τα άτομα με αντίσταση στην ινσουλίνη σαχαρόδι διαβήτη, αφού είπαμε ότι η αντίσταση έχει μια τάση να αυξήσει τη γλυκόζη. Ποιος παρεμβαίνει? Και η απάντηση που μας έρχεται αυτόματα στο μυαλό είναι ότι το β-κύτταρο αυξάνει την έκρηση της ινσουλίνης προκειμένου να αντιρροπήσει την αντίσταση. Ας πούμε δύο λόγια λοιπόν, καταρχήν να θυμηθούμε δύο λόγια από τη φυσιολογία για αυτό το περίφημο β-κύτταρο, το οποίο βρίσκεται μέσα στα νησίδια του Langerhans. Αυτός είναι ο Langerhans, ο οποίος τα περιέγραψε πρώτος. Τα νησίδια του Langerhans, τα οποία περιέχουν και άλλα ενδοκρινικά κύτταρα, κυρίαρχο όμως ρόλο και ποσοτικά παίζουν τα κύτταρα τα οποία παράγουν ινσουλίνη. Η διαδικασία της βιοσύνθεσης και έκρησης της ινσουλίνης είναι μια κλασική διαδικασία πρωτεϊνοσύνθεσης και μάλιστα ορμόνης. Παράγεται στο ενδοπλασματικό δίκτυο καταρχήν ως προ-ινσουλίνη, μετά αποκόπτεται ένα πεπτίδιο και προκύπτει η προινσουλίνη, η οποία προινσουλίνη δεν είναι τίποτα άλλο παρά ινσουλίνη μαζί με σε πεπτίδιο που είναι ενωμένα. Στη συνέχεια τι γίνεται? Μέσα στο ενδοπλασματικό δίκτυο πακετάρεται αυτή η προινσουλίνη, σχηματίζει κοκκία που στην αρχή έχουν ένα περίβλημα, σιγά σιγά πλησιάζοντας προς την πλασματική μεμβράνη χάνεται το περίβλημα αυτό και λίγο πριν γίνει η εξοκύτωση διασπάται η προινσουλίνη σε ινσουλίνη και σε πεπτίδιο και εκρίνονται αυτά τα δύο σε ισομοριακές ποσότητες. Ποιος ελέγχει την έκρηση ινσουλίνης? Πολύ απλά, αμέσως θα απαντήσουμε όλοι, η γλυκόζη. Πώς ελέγχει την έκρηση ινσουλίνης? Είναι μια πολύ θαυμαστή διαδικασία. Όταν αυξάνονται τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα, αυτή μπαίνει ελεύθερα μέσα στο β-κύτταρο χωρίς να συναντήσει κανένα πρόβλημα και εκεί ανιχνεύεται από ένα ένζυμο, τη γλυκοκινάση. Η γλυκοκινάση είναι ένα το ρυθμιστικό ένζυμο της γλυκολιτικής οδού. Άρα η γλυκόζη θα μπει μέσα στο κύτταρο και θα αρχίσει να υφίσταται γλυκόλυση. Ποιο είναι το αποτέλεσμα της γλυκόλυσης? Η παραγωγή ενέργειας. Με ποια μορφή? Με τη μορφή του ATP. Όταν αυξάνεται το ATP, πάει και συνδέεται σε ειδικούς διάβλους που βρίσκονται στην επιφάνεια, στην πλασματική μεμβράνη του β-κυττάρου, διάβλους καλίου, και προκαλεί τη σύγκληση των διάβλων καλίου. Αφού κλείνουν διάβλοι ιόντων, δημιουργείται διαφορά δυναμικού μεταξύ των δύο πλευρών της μεμβράνης του β-κυττάρου και η διαφορά αυτή δυναμικού, όταν φτάσει σε ένα κρίσιμο επίπεδο, κάνει εκπόλωση του κυττάρου. Και η εκπόλωση αυτή είναι που ανοίγει διπλανούς γειτονικούς διάβλους ασβεστίου, το οποίο μπαίνει μέσα στο β-κύτταρο και είναι αυτό που προκαλεί την εξοκύτωση της ινσουλίνης συνδεόμενο με τα κιστίδια. Αν δούμε από λίγο πιο κοντά αυτούς τους περίφημους διάβλους καλίου, εδώ σε μια μεγέθυνση, θα δούμε ότι αποτελούνται, αφού είναι διάβλοι, από ένα κεντρικό πόρο και γύρω-γύρω υπάρχουν δύο τετραμερικές πρωτεΐνες. Η εσωτερική τετραμερική πρωτεΐνη είναι αυτή στην οποία συνδέεται το ATP και προκαλεί σύγκληση του πόρου, ενώ το εξωτερικό τετραμερές είναι αυτό στο οποίο συνδέεται το ADP και προκαλεί διάνοιξη του πόρου. Και θυμηθείτε από το όνομά τους ότι αυτές οι πρωτεΐνες, αυτή η τετραμερική πρωτεΐνη, το τετραμερές, είναι και η θέση σύνδεσης των σουλφονιλουριών, των φαρμάκων που προκαλούν έκρηση ινσουλίνης, καθώς εμποδίζουν το ADP να συνδεθεί εκεί
για να ανοίξει το διάβλο και έτσι τον κρατάνε συνέχεια κλειστό με αποτέλεσμα την συνεχή έκρηση ινσουλίνης. Υπάρχουν άλλες ουσίες που μπορεί να προκαλέσουν παραγωγή και έκρηση ινσουλίνης εκτός από τη γλυκόζη? Υπάρχουν αρκετές. Σημειώνω εδώ ίσως τις πιο σημαντικές, είναι κάποια αμινοξέα, σε μεγάλες δόσεις βέβαια, όχι στις δόσεις που τα προσλαμβάνουμε με την τροφή. Η αργινίνη, η λυσίνη, η λευκίνη. Υπάρχουν φάρμακα όπως οι σουλφονιλουρίες που ανέφερα. Υπάρχουν όμως και ουσίες που είναι ενισχυτές της έκρησης ινσουλίνης, που δρουν μόνο όταν υπάρχει και αυξημένη γλυκόζη που έχει πυροδοτήσει την έκρηση. Χαρακτηριστικές τέτοιες ουσίες ενισχυτές είναι τα γνωστά μας πεπτίδια, το GLP-1 και το GIP. Βλέπετε εδώ δεξιά πώς παράγεται η γλυκόζη και πώς αυξάνεται η έκρηση ινσουλίνης μάλλον όταν αυξάνεται η γλυκόζη και πώς προκαλείται μια ενίσχυση όταν υπάρχει παρουσία ενός τέτοιου ενισχυτή. Κάτι άλλο που πρέπει να γνωρίζουμε για την έκρηση της ινσουλίνης είναι ότι χαρακτηριστικά έχει δύο φάσεις, τις οποίες πολύ καλά τις βλέπουμε εάν δώσουμε ένα πολύ ισχυρό και απότομο ερέθισμα, όπως η ενδοφλέβεια γλυκόζη. Έχουμε την πρώτη φάση έκρησης και τη δεύτερη φάση έκρησης, αν διατηρούμε βέβαια τη γλυκόζη ψηλά, η οποία είναι πιο χαμηλή και πιο παρατεταμένη. Αυτό που έχει σημασία επίσης να συνδυάσουμε είναι ότι αυτή η πρώτη φάση έκρησης προκαλείται από τα κοκκία της ινσουλίνης που είναι ήδη αγκιστρωμένα, εδώ βλέπετε μια φωτογραφία από ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, που είναι ήδη αγκιστρωμένα πάνω στην πλασματική μεμβράνη. Τα βλέπετε και εδώ. Αυτά είναι έτοιμα να δώσουν ινσουλίνη. Βλέπετε, μόλις λοιπόν δώσουμε ενδοφλέβεια τη γλυκόζη, εξοκυτώνονται περίπου 18 κοκκία το λεπτό και δίνουν αυτή την πρώτη οξεία αιχμή. Στη συνέχεια, η δεύτερη φάση προκαλείται από τα κοκκία τα οποία σιγά σιγά επιστρατεύονται και φτάνουν στην επιφάνεια της μεμβράνης. Και τέλος, κάτι ακόμα που πρέπει να ξέρουμε εκτός από τις δύο φάσεις, είναι ότι η έκρηση της ινσουλίνης γίνεται κατά όσεις, οι οποίες όσεις οφείλονται στην κατά όσεις αύξηση του ενδοκυτάριου σβεστίου, άρα και την κατά όσεις εκπόλωση της μεμβράνης, η οποία κατά όσεις έκρηση είναι χαρακτηριστικό ότι απαιτεί, και αυτό είναι επίσης θαυμαστό από πλευράς φυσιολογίας, συγχρονισμό όχι μόνο όλων των β-κυτάρων ενός νησιδίου, αλλά και όλων των νησιδίων μεταξύ τους. Έχει μεγάλη δε σημασία για την ανάπαυση των β-κυτάρων και τη μη εξάντλησή τους, καθώς θα ήταν αναγκασμένα υπό συνθήκες πίεσης να δίνουν και να παράγουν και να εξοκυτώνουν συνεχώς ινσουλίνη. Μέχρι εδώ λοιπόν για το β-κύτταρο. Εκρίνει η ινσουλίνη για να διατηρεί τη γλυκόζη αίματος σε αυστηρά φυσιολογικά πλαίσια. Η γλυκόζη ασκεί την επιστασία στην έκρηση της ινσουλίνης. Υπάρχουν όμως και κάποιοι ενισχυτές με πιο γνωστούς μας από την κλινική τουλάχιστον πράξη, τα δύο πεπτίδια, το GLP-1 και το GIP. Η έκρηση της ινσουλίνης γίνεται σε δύο φάσεις και κατά όσεις. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο διαβήτη τύπου 2. Είπα και πριν ότι τα άτομα με αντίσταση στην ινσουλίνη δεν εμφανίζουν απαραίτητο σαχαρό διαβήτη γιατί το β-κύτταρο αντιρροπεί. Ας δούμε λίγο καλύτερα και από πιο κοντά αυτή τη σχέση ανάμεσα στην παραγωγή, την έκρηση ινσουλίνης και την ευαισθησία στην ινσουλίνη. Αυτό που μπορούμε να δούμε είναι ότι υπάρχει ένας μηχανισμός αρνητικής παλίδρομης ρύθμισης. Δηλαδή, όταν η αντίσταση στην ινσουλίνη μεταβάλλεται, προκειμένου να παραμείνει η ανοχή στη γλυκόζη σταθερή, δηλαδή η γλυκόζη σε φυσιολογικά επίπεδα, προκαλείται η αρμόζουσα μεταβολή στην έκρηση ινσουλίνης. Άρα λοιπόν ένα άτομο για να έχει φυσιολογική ανοχή στη γλυκόζη, οι φυσιολογικές τιμές γλυκόζης πρέπει να βρίσκεται πάνω σε αυτήν εδώ τη γραμμή ή πάνω από αυτήν εδώ τη γραμμή. Παρατηρήστε επίσης ότι εάν η καμπύλη αυτή δεν είναι γραμμική, έχει εκθετική θα έλεγε κανείς μορφή, είναι μια υπερβολή, που σημαίνει ότι αν πάμε σε πολύ ψηλές τιμές ινσουλινοαντίστασης ή πολύ χαμηλές τιμές ινσουλινοευαισθησίας, υπάρχει πολύ μεγάλη απέτηση, υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για ινσουλίνη. Εδώ δηλαδή αυτός που θα έχει αυτή την αντίσταση θα πιέζεται να βγάλει πάρα πολύ ινσουλίνη. Είναι λοιπόν λογικό σε αυτές τις ακραίες τιμές που χαρακτηρούνται και στο διαβήτη, κάποια στιγμή ή κάποια από τα β-κύτταρα να μην μπορούν να βγάλουν τόση πολύ ινσουλίνη. Σε αυτή την περίπτωση θα φύγουν από την καμπύλη και θα παρατηρηθεί αύξηση της γλυκόζης. Άρα λοιπόν όποιος βρίσκεται κάτω από αυτή την καμπύλη, προς τα αριστερά και κάτω, θα έχει παθολογική ανοχή στη γλυκόζη. Άρα λοιπόν καταρχήν, για το β-κύτταρο στο διαβήτη τύπου 2, δεχόμαστε ότι
Τα άτομα που έχουν διαβήτη τύπου 2 έχουν μικρότερη έκρηση ινσουλίνης για κάθε δεδομένο επίπεδο αντίστασης στην ινσουλίνη. Και το επόμενο ερώτημα που προκαλείται είναι πότε εμφανίζεται αυτή η διαταραχή στην έκρηση της ινσουλίνης στη φυσική πορεία του διαβήτη τύπου 2. Εδώ είναι δεδομένα από μια δική μας δουλειά με τον κύριο Μακρυλάκη που είχαμε κάνει σε ένα μεγάλο πληθυσμό, 1000 περίπου άτομα, που τους είχαμε κάνει καμπύλες για να ανιχνεύσουμε ανθρώπους που έχουν μεγάλη προδιάθεση να κάνουν διαβήτη, όπου είδαμε την ινσουλίνη πλάσματος νηστείας σε παχύσαρκα άτομα, είτε χωρίς διαβήτη, αριστερά, είτε με νεοδιαγνωστέντα διαβήτη τύπου 2. Κοιτάξτε ότι τα επίπεδα ινσουλίνης είναι παρόμοια. Έχουμε λοιπόν έκρηση ινσουλίνης στο διαβήτη τύπου 2. Προσέξτε όμως τις αντίστοιχες τιμές γλυκόζης. Εδώ φυσιολογικές, εδώ ψηλές. Άρα λοιπόν αυτοί εδώ θα όφυλαν, προκειμένου να ρίξουν τη γλυκόζη τους, να έχουν βγάλει πολύ περισσότερη ινσουλίνη. Και αν κάνει κανείς αυτή την αναγωγή και δει αντί τις απόλυτες τιμές της ινσουλίνης την αποδοτικότητα της ινσουλίνης, τον περίφημο δείκτη χώμα, τότε βλέπει ότι στη διάγνωση του διαβήτη ήδη υπάρχει κατά 50% μείωση της λειτουργικότητας, της αποδοτικότητας αν θέλετε, των β' κυττάρων. Και αν φύγουμε από τις τιμές νηστείας και δούμε τι γίνεται όταν δώσουμε ένα γεύμα, θα παρατηρήσουμε, εδώ κοιτάξτε, αριστερά είναι τιμές γλυκόζης, δεξιά είναι τιμές ινσουλίνης. Το κόκκινο, οι κόκκινες γραμμές είναι φυσιολογικά άτομα, που τους δώσανε ένα γεύμα στις 8 το πρωί και ένα γεύμα στις 12. Εδώ είναι η γλυκόζη και εδώ η ινσουλίνη που βγάλανε για να κρατήσουν τη γλυκόζη τους φυσιολογική. Σε άτομα με πρωτοδιαγνωστέντα διαβήτη έχουμε ασφαλώς ψηλότερες τιμές γλυκόζης αφού έχουν διαβήτη. Κοιτάξτε τις τιμές της ινσουλίνης πόσο μεγάλες είναι. Παρόλα αυτά τα άτομα αυτά έχουν διαταραχή της έκρησης. Θα όφυλαν να έχουν βγάλει ακόμα παραπάνω ινσουλίνη για να πάνε τη γλυκόζη τους εδώ κάτω. Και όσο προχωράμε στην εξέλιξη του διαβήτη, μετά από 10 χρόνια για παράδειγμα, με ψηλότερες τιμές σαχάρου, τι γίνεται η ινσουλίνη? Σιγά σιγά αρχίζει και φθήνει. Είναι ακόμα ψηλή, ίσως ψηλότερη από τους φυσιολογικούς, αλλά πολύ λιγότερη από τους πρωτοδιαγνωστέντες. Και αν προχωρήσουμε κι άλλο στην πορεία του διαβήτη, με μεγάλη απορρίθμιση μετά από πολλά χρόνια, πια ακόμα έχουμε έκρηση, αλλά υπολείπεται σημαντικά ακόμα και των φυσιολογικών πια. Άρα θα λέγαμε, η διαταραχή της έκρησης είναι έκδηλη κατά τη διάγνωση και σίγουρα εξελίσσεται περαιτέρω. Και το επόμενο ερώτημα που βάζουμε, τι συμβαίνει πριν από τη διάγνωση του διαβήτη? Από την ίδια μελέτη που σας έδειξα προηγουμένως. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε άτομα με πρωτοδιαγνωστέντα διαβήτη, άτομα με προδιαβήτη, γλυκόζη νηστείας IGT, διαταραχή ανοχής στη γλυκόζη, και φυσιολογικούς. Όλοι που έχουν παθολογική ανοχή έχουν ψηλότερα επίπεδα ινσουλίνης. Αυτοί όμως που έχουν προδιαβήτη έχουν τα ψηλότερα επίπεδα. Αν όμως πάμε και δούμε την αποδοτικότητα της ινσουλίνης, βλέπουμε ότι όλοι, και οι προδιαβητικοί και οι διαβητικοί, υπολείπονται των φυσιολογικών. Κυρίως η IFG της γλυκόζης νηστείας, γιατί ο δείκτης χώμα προέρχεται από τη γλυκόζη νηστείας. Και ένα άλλο πολύ χαρακτηριστικό, ίσως και το πρώτο χαρακτηριστικό της διαταραχής έκρησης της ινσουλίνης στο διαβήτη τύπου 2, είναι η διαταραχή στην πρώτη φάση. Θυμηθείτε, όπως είπαμε προηγουμένως, έχουμε την οξία πρώτη φάση έκρησης της ινσουλίνης και τη δεύτερη, την πιο βραδία φάση έκρησης. Αυτοί που έχουν διαβήτη με κόκκινο, η πρώτη φάση είναι πρακτικά κατηργημένη, δεν έχουν καθόλου πρώτη φάση έκρησης της ινσουλίνης. Και αυτοί που έχουν διαταραχή ανοχής στη γλυκόζη, η προδιαβήτη εντός εκτός εισαγωγικών όπως το βάλετε, και αυτοί έχουν χαρακτηριστικά 50% και περισσότερο μειωμένη πρώτη φάση έκρησης ινσουλίνης. Ενώ η δεύτερη φάση έκρησης μπορεί να είναι ψηλότερη, αλλά κοιτάξτε, εδώ είναι χαμηλότερα και μετά ανεβαίνει, έχει και αυτό την εξήγησή του. Αυτή είναι μια πολύ ωραία μελέτη, η οποία έδειξε προοπτικά πώς εξελίσσεται από τη φάση της νормογλυκαιμίας μέχρι την εμφάνιση του διαβήτη η αντίσταση και παράλληλα η έκρηση της ινσουλίνης. Εδώ πήραν άτομα με φυσιολογική ανοχή στη γλυκόζη, τα οποία όμως είχαν ισχυρή προδιάθεση να κάνουν αργότερα διαβήτη. Τους παρακολούθησαν για 20 περίπου χρόνια. Είδαν λοιπόν, ότι αυτοί οι οποίοι δεν έκαναν διαβήτη, οι non-progressors, είχαν μια προοδευτική μικρή μείωση της ευαισθησίας στην ινσουλίνη. Μετά από μέσα στα 27 χρόνια αυξήθηκε λίγο η αντίσταση. Παράλληλα όμως αύξησαν την έκρηση της αποδοτικότητας της ινσουλίνης και έτσι έμειναν non-progressors. Δεν έκαναν διαβήτη. Ας δούμε τι έγινε με αυτούς που έκαναν διαβήτη. Αυτοί είχαν επίσης μια προοδευτική μικρή αύξηση στην αντίσταση. Κοιτάξτε όμως τι έγινε με την
έκρηση της ινσουλίνης στην πορεία αυτών των 20 χρόνων. Ενώ αυτοί εδώ που δεν έκαναν διαβήτη αύξησαν την έκρηση, αυτοί που έκαναν διαβήτη δραματικά σε αυτούς μειώθηκε η έκρηση της ινσουλίνης. Άρα λοιπόν, εκτός από το ότι η διαταραχή της έκρησης είναι έκδηλη κατά τη διάγνωση, ακόμα και στα άτομα με προδιάθεση, με προδιαβήτη αν θέλετε, για την εξέλιξη της νόσου από την ορμογλυκαιμία μέχρι το διαβήτη, καθοριστικός παθοφυσιολογικός παράγοντας είναι η αδυναμία του β-κυτάρου να ανταπεξέλθει στα δεδομένα ή στα ελαφρώς αυξανόμενα επίπεδα αντίστασης. Και το επόμενο ερώτημα που βάζουμε είναι γιατί δεν καταφέρνει να ανταπεξέλθει το β-κύτταρο. Μπορούμε να κάνουμε καταρχήν δύο υποθέσεις, με βάση και αυτά που γνωρίζουμε. Η πρώτη υπόθεση είναι ότι είναι μειωμένη η μάζα συνολικά των β-κυττάρων μέσα στα νησίδια των ατόμων που θα εμφανίσουν διαβήτη ή που εμφανίζουν διαβήτη, ενώ η δεύτερη υπόθεση είναι ότι υπάρχει κάποια λειτουργική διαταραχή. Ας δούμε πρώτα τι γίνεται με τη μάζα των β-κυττάρων. Έχουμε μελέτες σε νεκροτομικό πρακτικά υλικό, γιατί στους ανθρώπους δεν μπορούμε να προσμετρήσουμε τη μάζα των β-κυττάρων in vivo ακόμη. Από τις μελέτες αυτές έχουμε δει σε αρκετές, είναι 4-5, ότι η μάζα συνολικά, αν το δει κανείς ως μέσο όρο, των β-κυττάρων στα άτομα με σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2 είναι μειωμένη σε σχέση με αντίστοιχους ως προς το δείκτη μάζας σώματος, ας προς αντίστοιχα άτομα που δεν έχουν διαβήτη. Παρατηρήστε βέβαια ότι υπάρχει μεγάλη διασπορά τιμών. Και τελικά, σύμφωνα με τις μελέτες αυτές, φαίνεται ότι η μάζα των β-κυττάρων στο διαβήτη τύπου 2 είναι μειωμένη κατά 25 ως 65%. Όταν βλέπουμε τόσο μεγάλες αποκλίσεις, σημαίνει ότι δεν είμαστε και πολύ σίγουροι για τον ακριβή αριθμό. Γιατί να υπάρχει μειωμένη μάζα των β-κυττάρων? Υπάρχει μια σειρά από πιθανές αιτίες. Εδώ βλέπετε ένα νησίδιο το οποίο έχει φτωχύνει σε β-κύτταρα. Είναι η αυξημένη απόπτωση ασφαλώς, εκείνη που οδηγεί τελικά στη μειωμένη μάζα, αλλά η αυξημένη απόπτωση μπορεί να οφείλεται σε σωρία παραγόντων, όπως η γλυκοτοξικότητα, το οξυδοτικό στρες, φλεγμονή, παράγοντες που σχετίζονται με την ανάπτυξη των β-κυττάρων κατά την περιγεννητική περίοδο και ούτω καθεξής. Αρκεί όμως η μείωση αυτή κατά 30 έως 50-60% της μάζας να εξηγήσει την εμφάνιση του διαβήτη? Μπορεί να εξηγήσει κάποια πράγματα. Τη μειωμένη έκρηση ινσουλίνης και σε πεπτιδίου ασφαλώς, αφού είναι λιγότερο. Επέρχεται από συντονισμός τους. Επίσης μπορεί να εξηγήσει τη μείωση της καταστολής γλυκαγόνης και γιατί είναι λιγότερο. Τι δεν εξηγεί? Δεν εξηγεί, όπως θα δείξω στη συνέχεια, τη σχέση μεταξύ παγκρεατεκτομής και διαβήτη. Δεν εξηγεί τη δυσανάλογη διαταραχή της πρώτης φάσης έκρησης που υπάρχει στο διαβήτη τύπου 2. Αν απλώς είχαμε μια μείωση της μάζας, θα έπρεπε το ίδιο να μειωθεί η πρώτη και η δεύτερη φάση έκρησης. Δεν εξηγεί τη μη ποσοστιαία μείωση του φαινομένου ικρετινών. Θα το δείξω στη συνέχεια τι εννοώ. Και τέλος, το πιο σημαντικό νομίζω, δεν εξηγεί την άμεση και θεαματική βελτίωση της λειτουργικότητας των β-κυττάρων όταν ρυθμιστεί το ζάχαρο. Από τους παράγοντες αυτούς θα δούμε τον πρώτο, τον τρίτο και τον τέταρτο λίγο πιο αναλυτικά. Ξέρουμε ότι αν κάποιος κάνει παγκρεατεκτομή που δεν έχει διαβήτη, της τάξης του 50% μερική παγκρεατεκτομή, αυτό δεν προκαλεί άμεσα σαχαρώδη διαβήτη. Υπάρχει βέβαια αυξημένος κίνδυνος για το μέλλον. Ωστόσο δεν προκαλεί άμεσα. Κοιτάξτε εδώ πριν και μετά. Αυτή είναι η καμπύλη γλυκόζης στην ουσία. Υπάρχει μια τάση για αύξηση της γλυκόζης, η οποία όμως δεν φτάνει το διαβήτη. Είναι μέχρι το 180-190 εδώ στο δίωρο. Υπάρχει βέβαια σαφής μείωση της έκρησης ινσουλίνης. Για τη δυσανάλογη μείωση του φαινομένου των ικρετινών. Θυμίζω ότι αν δώσει κανείς από το στόμα γλυκόζη, έχει πολύ μεγαλύτερη έκρηση ινσουλίνης από ότι αν δώσει την ίδια ποσότητα ενδοφλεβίως. Αυτή εδώ η διαφορά είναι το φαινόμενο της ικρετίνης. Αν πάει κανείς και δει τι γίνεται όταν μειωθεί η μάζα των β-κυττάρων κατά 50%, εδώ βέβαια είναι μελέτες σε πειραματόζωα, τότε η μείωση του φαινομένου είναι πολύ μεγαλύτερη από 50%. Δηλαδή εδώ μειώνουμε τη μάζα στο μισό, αλλά το φαινόμενο μειώνεται κατά 75%. Και αν μειώσουμε τη μάζα στο 50%, πρακτικά φαινόμενο ικρετίνης σχεδόν δεν υπάρχει. Αν ήταν μόνο η μάζα των β-κυττάρων που έφταιγε, θα έπρεπε να ήταν αντίστοιχη η μείωση του φαινομένου με τη μείωση της μάζας. Και αυτό που χαρακτήρισα πριν ως πολύ σημαντικό, γιατί το βλέπουμε και στην κλινική πράξη, είναι ότι αν πάρουμε άτομα με διαβήτη τύπου 2
και ας έχουν και αρκετό χρόνο την νόσο και τα ρυθμίσουμε καλά, μπορεί να βοηθήσουμε και να βελτιώσουμε θεαματικά τη λειτουργικότητα των β-κυττάρων τους. Εδώ είναι μία από τις πολλές μελέτες που υπάρχουν. Μπορούμε να δούμε αντίστοιχες με βαριατρικά χειρουργία, με δίαιτες πολύ χαμηλών θερμίδων. Εδώ είναι μια κινεζική μελέτη στην οποία πήραν άτομα που είχαν διαβήτη τύπου 2 και δεν είχαν πάρει μέχρι ποτέ θεραπεία για το διαβήτη. Τους διόρθωσαν επιθετικά την υπεργλυκαιμία, τους έκαναν ευγλυκαιμικούς, με όποιο τρόπο θέλετε, δεν μας ενδιαφέρει. Και ενώ αρχικά η πρώτη φάση έκρησης ήταν πρακτικά μηδενική, μετά από αρκετό διάστημα και αφού τους έκοψαν τη θεραπεία, η λειτουργικότητα των κυττάρων τους βελτιώθηκε σημαντικά. Άρα λοιπόν με βάση αυτό το μη εξηγήσιμο κομμάτι από την μειωμένη μάζα, υπάρχουν πλέον πολλοί, και εδώ είναι ένα πολύ ωραίο άρθρο review, το οποίο σας συνιστώ για όσους ενδιαφέρουν να το διαβάσετε, που λένε ότι πρέπει να υπάρχει και μια λειτουργική διαταραχή εκτός από τη μείωση της μάζας. Και το επόμενο ερώτημα που βάζουμε είναι ποια είναι αυτή η λειτουργική διαταραχή. Γιατί να δυσλειτουργεί το β-κύτταρο στο διαβήτη τύπου 2. Εδώ πάμε λίγο σε γνώσεις βιοχημίας. Αυτή δεν είναι τίποτα άλλο παρά η αλυσίδα μεταφοράς ηλεκτρονίων που βρίσκεται στο μυτοχόνδριο του β-κυττάρου. Τι γίνεται? Θυμίζω πολύ γρήγορα ότι καθώς μεταφέρονται τα ηλεκτρόνια μέσα στην αλυσίδα αυτή, δημιουργείται μια διαφορά δυναμικού μεταξύ των δύο πλευρών της μεμβράνης, καθώς βγαίνουν πρωτόνια. Η διαφορά δυναμικού αυτή είναι που τελικά θα αποθηκευτεί με τη μορφή δεσμών υψηλής ενέργειας μέσα στο ATP. Αυτό που μας ενδιαφέρει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι ότι ενώ και φυσιολογικά κατά τη διαδικασία αυτή υπάρχει μια μικρή παραγωγή ελεύθερων οριζών οξυγόνου, υπεροξιδίου του υδρογόνου προκειμένου, το οποίο πολύ εύκολο ο οργανισμός το εξουδετερώνει με μηχανισμούς αντιεξουδωτικούς που έχει, όταν κανείς έχει μεγάλη προσφορά γλυκόζης, όπως συμβαίνει στο διαβήτη, όταν δηλαδή υπερλειτουργεί αυτή εδώ η διαδικασία, τότε μπορεί να αυτή εδώ η παραγωγή του υπεροξιδίου να είναι πολύ μεγάλη. Σημειώστε επίσης ότι το β-κύτταρο έχει πολύ χαμηλή αντιοξιδωτική ικανότητα. Να είναι λοιπόν πολύ ψηλά τα επίπεδα του υπεροξιδίου, να φτάσουμε και σε παραγωγή πιο τοξικών ακόμα ελεύθερων οριζών οξυγόνου που επιτίθενται στη μεμβράνη του μυτοχονδρίου, στα φωσφολιπίδια της μεμβράνης και απειλούν να το καταστρέψουν. Αυτό που γίνεται δηλαδή στην ουσία είναι μια υπερπροσφορά ενεργειακών υποστρωμάτων που οδηγεί σε παραγωγή τοξικών ουσιών. Τόσο μεγάλη υπερπροσφορά ώστε το β-κύτταρο φωνάζει χαρακτηριστικά «μη μου δίνετε άλλο καύσιμο, όχι άλλο κάρβουνο». Και ευτυχώς για το β-κύτταρο υπάρχει ένας μηχανισμός προστασίας για όλα τα κύτταρα και για το β-κύτταρο, και ο μηχανισμός αυτός προστασίας είναι αυτή η αποσυζευκτική πρωτεΐνη, η οποία τι κάνει? Τα πρωτόνια τα οποία κανονικά μπαίνουν και αποθηκεύονται με τη μορφή δεσμών υψηλής ενέργειας στο ATP, τα παίρνει, τα βάζει μέσα στο κύτταρο από έναν άλλο δρόμο με αποτέλεσμα την παραγωγή θερμότητας. Ποιο είναι το τίμημα? Το τίμημα είναι ότι μειώνεται η παραγωγή του ATP. Και θυμηθείτε ότι το ATP είναι αυτό που πάει και κλείνει τους διάβλους καλείου για να βγει η ινσουλίνη έξω. Άρα το τίμημα για να προστατευτεί το κύτταρο από την υπερπροσφορά της ενέργειας και από τις οξυδωτικές ουσίες είναι να μειώσει την παραγωγή της ινσουλίνης. Εκτός όμως από το μυτοχόνδριο είναι και ένα άλλο οργανίδιο το οποίο πιέζεται, καταπονείται στα άτομα που έχουν διαβήτη τύπου 2, και αυτό είναι το ενδοπλασματικό δίκτυο. Θυμηθείτε ότι στο ενδοπλασματικό δίκτυο οι πρωτεΐνες εισέρχονται μετά την παραγωγή τους στα ριβοσώματα, υφίστανται κάποια κατεργασία και στη συνέχεια αποθηκεύονται. Αλλά η αποθήκευσή τους αυτή δεν είναι τυχαία και άτακτη, γίνεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο που περιλαμβάνει και μια διαδικασία που λέγεται αναδίπλωση, το folding των πρωτεϊνών. Και που έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί αν δεν γίνει σωστά απειλεί το ίδιο το ενδοπλασματικό δίκτυο. Εάν λοιπόν και εδώ έχουμε υπερπροσφορά ενεργειακού υποστρώματος, μεγάλη παραγωγή και συχνά όχι σωστή της πρωτεΐνης, εν προκειμένου της ινσουλίνης, είναι δυνατόν η επεξεργασία της πρωτεΐνης μέσα στο ενδοπλασματικό δίκτυο και η αναδίπλωση να μην γίνει σωστά, με αποτέλεσμα να αποθηκεύεται άτακτα η ινσουλίνη και να απειλεί την ακεραιότητα του ενδοπλασματικού δικτύου. Και εδώ το ενδοπλασματικό δίκτυο έχει ένα μηχανισμό προστασίας που είναι αυτός εδώ, το UPR, το Unfolding Protein Response, ένας τρόπος με τον οποίο προσπαθεί να φρενάρει την παραγωγή της ινσουλίνης, να τη μειώσει την παραγωγή της ινσουλίνης. Και αν δεν τα καταφέρει θα οδηγήσει το ίδιο το κύτταρο στην απόπτωση. Έτσι λοιπόν ένα κύτταρο του οποίου το ενδοπλασματικό δίκτυο πιέζεται, όπως το β-κύτταρο, θα έχει μειωμένη παραγωγή πρωτεΐνης, ινσουλίνης, και ενδεχομένως θα οδηγηθεί στην απόπτωση.
Άρα λοιπόν στο ερώτημα ποια είναι η λειτουργική διαταραχή στο β-κύτταρο, είναι μια από τις πολλές απαντήσεις, γιατί σίγουρα έχει πολλές πτυχές αυτό το ερώτημα, είναι ότι η αυξημένη προσφορά ενεργειακών υποστρωμάτων και ιδίως η γλυκοτοξικότητα παίζει καθοριστικό ρόλο στην εμφάνιση και εξέλιξη της δυσλειτουργίας του β-κυττάρου με δύο βασικούς μηχανισμούς άξονες αυτούς που σας έδειξα, την καταπώνηση του μυτοχονδρίου και του εντοπλασματικού δικτύου. Έτσι λοιπόν λίγους μήνες πριν ο κύριος ο Τζούλιους Μέγερ, που είναι από τις κορυφές στην Ευρώπη τουλάχιστον των μελετητών του β-κυττάρου, κατέληξε να παρουσιάσει σε ένα άρθρο του αυτό εδώ το μοντέλο δυσλειτουργίας του β-κυττάρου, στο οποίο μοντέλο στο κέντρο έχει βάλει το οξυδωτικό στρες και το στρες του εντοπλασματικού δικτύου, το οποίο προκαλείται από τις αυξημένες ανάγκες για παραγωγή ινσουλίνης και το οποίο επίσης τροφοδοτείται από την αυξημένη προσφορά ενεργειακών υποστρωμάτων και τελικά οδηγεί πάνω και κάτω και στη λειτουργική και στην ποσοτική, αν θέλετε, διαταραχή του β-κυττάρου, στη μείωση της μάζας και στη λειτουργική διαταραχή. Υπάρχει κάποιο κενό σε αυτό το μοντέλο, υπάρχει κάτι που δεν γνωρίζουμε, τα εξηγεί όλα? Ασφαλώς δεν τα εξηγεί όλα. Και ένα βασικό ερώτημα είναι, εντάξει, υπάρχει αυξημένη προσφορά ενεργειακών υποστρωμάτων, υπάρχει καταπώνηση, θα υπάρξει ή όχι, ποιος καθορίζει αν θα υπάρξει ή όχι αντιρρόπηση? Γιατί κάποια β-κύτταρα είναι ισχυρά και αντιρροπούν παρά το στρες που δέχονται και κάποια β-κύτταρα είναι ευαίσθητα και δεν τα καταφέρνουν? Και αυτοί εδώ θα πάνε μέχρι το διαβήτη, ενώ αυτοί θα διατηρήσουν φυσιολογική ανοχή στη γλυκόζη. Όταν ψάχνουμε για προδιάθεση, ευαισθησία, αμέσως το μυαλό μας πάει στη γενετική. Και ασφαλώς αυτό είναι ένα πολύ ξεχωριστό κομμάτι, το οποίο επίσης ασφαλώς δεν κατέχω καλά. Δύο πράγματα μόνο θα ήθελα να σημειώσω. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει ισχυρή γενετική προδιάθεση στο διαβήτη τύπου 2. Ένα άτομο με ένα γονέα με διαβήτη θα έχει 30 με 40% πιθανότητα να εμφανίσει την νόσο, αν και οι δύο γονείς φτάνουμε στο 70%. Και έχει υπάρξει μεγάλη πρόοδος στη γενετική και έχει υπάρξει ένα καλό και ένα κακό αποτέλεσμα. Το καλό είναι ότι, βλέπετε, μέχρι το 2012 έχουμε ανιχνεύσει 65 περίπου, νομίζω έχουν αυξηθεί λίγο ακόμα, γενετικούς τόπους που στατιστικά συνδυάζονται με την εμφάνιση διαβήτη τύπου 2. Εδώ τα χρώματα έχουν να κάνουν με τη φυλή, με την εθνότητα. Το κακό μήνυμα είναι ότι όλοι μαζί αυτοί οι πολυμορφισμοί και οι 65 εξηγούν λιγότερο από το 10% της επίπτωσης του διαβήτη τύπου 2. Αν τους βάλουμε όλους μαζί, κοιτάξτε αυτούς τους πολυμορφισμούς που έχουμε ανιχνεύσει, βλέπουμε ότι οι περισσότεροι είναι μια απλή ανίχνευση. Δεν γνωρίζουμε έστω δεν μπορούμε καν να πιθανολογήσουμε με ποιο μηχανισμό μπορεί να οδηγούν στο διαβήτη. Οι περισσότεροι βέβαια από τους υπόλοιπους, ανάλογα με τη θέση στην οποία τους βρίσκουμε, φαίνεται ότι συνδέονται με τη δυσλειτουργία του β-κυττάρου ή με την ανάπτυξη του β-κυττάρου. Και πολύ λιγότεροι με την παχυσαρκία και την δράση της ινσουλίνης. Βλέπετε μερικούς εδώ από αυτούς σας σημειώνω. Εδώ είναι το TCF7-2L, είναι ο πιο ισχυρός τόπος, δεν βλέπω και καλά, συγγνώμη από εδώ. Ναι, εδώ είναι το TCF7L2, εδώ είναι το JCN2, έχει να κάνει με το διάβλο του ασβεστίου, εδώ είναι με το υπόστρωμα του υποδοχέα, εδώ είναι η PPR-γ, είναι διάφοροι γενετικοί τόποι που τους αναγνωρίζουμε, τους περισσότερους αυτούς δεν τους αναγνωρίζουμε καν. Κυρίες και κύριοι, γνωρίζω ότι είναι μια κουραστική μέρα σήμερα, ήταν μια κουραστική μέρα μάλλον. Είχατε ταξίδι, εργάσιμη μέρα το πρωί, άρα λοιπόν θα συνοψίσω αναφέροντας όλα μαζί τα συμπεράσματα που κατά περιόδους ανέφερα προηγουμένως. Στο διαβήτη τύπου 2 λοιπόν παρατηρείται μικρότερη έκρηση ινσουλίνης από την απαιτούμενη για το δεδομένο επίπεδο αντίσταση στην ινσουλίνη. Η διαταραχή της αντιρρόπησης είναι έκδηλη κατά τη διάγνωση, αλλά και στα άτομα με προδιάθεση για την νόσο, με προδιαβήτη, ακόμα και στους συγγενείς ασθενών με διαβήτη τύπου 2. Για την εξέλιξη της νόσου, καθοριστικός παθοφυσιολογικός παράγοντας είναι η αδυναμία του β-κυττάρου να ανταπεξέλθει στα επίπεδα αντίστασης. Η αυξημένη προσφορά ενεργειακών υποστρωμάτων και ιδίως η γλυκοτοξικότητα παίζει καθοριστικό ρόλο στην εμφάνιση και εξέλιξη της δυσλειτουργίας του β-κυττάρου. Και τέλος υπάρχει ισχυρή γενετική προδιάθεση. Τα γονίδια όμως μέχρι στιγμής έχουμε βρει ότι εξηγούν μόνο το 5-10% της επίπτωσης της νόσου. Οι περισσότεροι πολυμορφισμοί που έχουμε ανιχνεύσει σχετίζονται με το β-κύτταρο, ενώ η πρωταρχική αιτία ανεπάρκειας του β-κυττάρου πρακτικά δεν είναι ακόμα γνωστή. Και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.
Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Λιάτη. Παρόλο που είναι διάλεξη και δεν επιτρέπονται επίσημα ερωτήσεις, νομίζω ότι λόγω του ενδιαφέροντος του θέματος, 1-2 παρατηρήσεις, σχόλια ή σύντομες ερωτήσεις θα μπορούσαμε να δεχτούμε, παρά και την... Παρακαλώ, κύριο. Εξαιρετική ομιλία σου, Σταύρο. Εκείνο που θέλω να σταθώ λίγο είναι στο σημείο που λέμε ότι καταστράφηκε το Β' κύτταρο, ήδη είναι τα μισά καταστραμμένα κτλ. Πώς επανέρχονται, διότι στην όλη δομή, σε κάποιο σημείο μας είπες ότι κάποια στιγμή μπορεί να επανέλθει το Β' κύτταρο και... Ναι, κατάλαβα την ερώτηση. Καταρχήν ευχαριστώ πολύ. Νομίζω, συμβαίνει αυτό το οποίο και τόνισα, ότι έροντας τη γλυκοτοξικότητα, που σημαίνει μειώνοντας την προσφορά των ενεργειακών υποστρωμάτων, ανακουφίζω το Β' κύτταρο, και τουλάχιστον 2 παραδείγματα έδειξα, ανακουφίζω το μυτοχόνδριο και ανακουφίζω το ενδοπλασματικό δίκτυο, βοηθώντας έτσι να μειώνω το οξυδωτικό στρες, μειώνω τη φλεγμονή και έτσι η παραγωγή της ορμόνης, της ινσουλίνης, γίνεται πλέον πολύ πιο φυσιολογικά. Και πάλι θα υπάρχει ανεπάρκεια. Αν πάω και κάνω δοκιμασία ανοχής γλυκόζης ή αν κάνω ακόμα περισσότερο ενδοφλέβεια δοκιμασία ανοχής γλυκόζης, και πάλι θα υπάρχει διαταραχή. Αλλά μπορεί να υπάρχει θεαματική βελτίωση. Ναι, στο αρχικό στάδιο μιλάμε τώρα, μόλις εμφανιστεί και μιλάμε και σε προχωρημένο στάδιο. Και σε προχωρημένο στάδιο, ακόμα και μετά την εμφάνιση της νόσου, και το βλέπουμε αυτό νομίζω και στην κλινική πράξη. Ανθρώπους που έρχονται με πολύ ψηλές τιμές γλυκόζης, ανθρώπους που λέμε ότι πώς θα τον φτιάξουμε τον αυτόν χωρίς ινσουλίνη ή χωρίς να δώσω τριπλές ή τετραπλές θεραπείες, βλέπουμε ότι αν καταφέρουμε με τον α ή β τρόπο να επαναφέρουμε τη γλυκόζη στο φυσιολογικό, μετά σχεδόν είναι μαθηματικά βέβαιο ότι θα μειώσουμε και τη θεραπεία μας. Και στο διαβήτη τύπου 1 ακόμα το βλέπουμε αυτό, με το περίφημο φαινόμενο του μήνα του μέλιτος. Μία ερώτηση ακόμα, Αντώνη, επειδή σήκωσε πρώτα από αν θέλεις μετά τα... Πώς εξηγείτε, κύριε Λιάτη, αρκετά χρόνια διαβητικοί, να μην είναι προσφάτως διαγνωθείς διαβητικοί, να έχουν μια πολύ καλή γλυκοζηλιωμένη, να βρίσκονται σε μετφορμίνη, να τα καταφέρουν μια χαρά στα μεταγευματικά του ζάχαρα και να επιμένουν σε μια πρωινή αυξημένη γλυκόζη. Είναι θέμα επιλεκτικής αντίστασης στην ινσουλίνη, στην δράση της ναι, είναι κατά βάση αυτό που λέτε. Δηλαδή η αντίσταση στην ινσουλίνη δεν είναι ένα ενιαίο φαινόμενο και είναι πιθανόν αυτή η επιλεκτική διαφορά μεταξύ τιμών γλυκόζης νηστείας και μεταγευματικών να προέρχεται ακόμα και πριν τη διάγνωση του διαβήτη. Άτομα που κατεξοχήν μπορεί να έχουν διαταραχή γλυκόζης νηστείας και όχι διαταραχή ανοχής στη γλυκόζη, γιατί υπάρχουν τέτοιοι πληθυσμοί, μπορεί εξελισσόμενοι όταν θα εμφανίσουν το διαβήτη και αργότερα να έχουν επιλεκτικά πιο υψηλές τιμές γλυκόζης νηστείας από ότι μεταγευματικές. Και αντίστροφα, άτομα τα οποία ως προδιαβητικοί είχαν διαταραχή ανοχής γλυκόζης, παθολογική καμπύλη δηλαδή, αλλά είχαν καλές τιμές γλυκόζης νηστείας, εξελισσόμενοι και μέσα στο διαβήτη τους να δυσκολεύονται περισσότερο να ρυθμίσουν τα μεταγευματικά ζάχαρα. Αυτή είναι μια παρατήρηση και υπόθεση που έχει επιβεβαιωθεί και επιδημιολογικά και φαίνεται ότι οφείλεται σε διαφορετικό βαθμό αντίστασης μεταξύ του ύπατος και περιφερικά των μειών ή του λιπόδου συστού. Σταύρο, σας ευχαριστούμε για την εξαιρετική σου διάλεξη. Νομίζω ότι και κατά τη διάρκεια του γεύματος θα είσαι στη διάθεση όποιου από τους συναδέλφους θέλει κάτι να σε ρωτήσει.